Γεια σας. Είμαι 10 χρονών και σας ενημερώνω ότι σε λίγο καιρό μπορεί να φτιάξω δικό μου κανάλι, gaming κανάλι και κανονικό κανάλι. Αυτά ήθελα να σας πω. Δεν σας δείχνω την εικόνα μου γιατί δεν θέλω να συμβεί κάτι. Μόλις φτιάξω κανάλι να είστε σίγουροι ότι θα δείχνω και τη μούρη μου και θα δείχνω πάρα πολλά πράγματα. Θα μοιράζομαι μαζί σας πάρα πολλά πράγματα. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω σε λίγο καιρό να ανεβάσω ένα με έναν φίλο μου, το GTA, το 5. Θα είναι ωραίο gameplay, θα είναι πάρα πολύ έτσι. Οκ. Λοιπόν, γεια σας και να με υποστηρίξετε. Σας ευχαριστώ που είδατε αυτό το βίντεο. Θα τα πούμε.